Καλησπέρα, ονομάζομαι Αγγελική Πουρή και εκπροσωπώ την εταιρεία ΕΚΑ Ελλάς. Η εταιρεία μας, με πολλά χρόνια εμπειρία στη δημιουργία εργασιακών και επαγγελματικών χώρων που έχουν στο επίκεντρό του τον άνθρωπο, δραστηριοποιείται και στον χώρο της εκπαίδευσης. Με λύσεις και προϊόντα που προωθούν την ενεργό μάθηση και διευκολύνουν τη διδασκαλία. Επιλέγοντας τα κατάλληλα έπιπλα και στο χώρο, μπορείτε να ενθαρρύνετε την ενεργό μάθηση, καλλιεργώντας ταυτόχρονα τις δεξιότητες της ευελιξίας και της κριτικής σκέψης. Ταυτόχρονα, με τη βοήθεια της ενεργού μάθησης, βελτιώνει την κατανόηση, η επικοινωνία και τη συνεργασία. Τεχνολογικές και άλλες εκπαιδευτικές λύσεις μπορούν να διευκολύνουν την καθημερινότητα των εκπαιδευτικών εκπαιδευομένων, προσφέροντας εναλλακτικούς, ίσως πιο διασκεδαστικούς τρόπους μάθησης και διδασκαλίας που μπορεί να αυξήσουν και το ενδιαφέρον των μαθητών. Αν ενδιαφέρεστε να μάθετε περισσότερα για την ενεργό μάθηση και τις λύσεις που μπορούμε να προσφέρουμε για εκπαιδευτικούς οργανισμούς όλων των βαθμίδων, επισκεφτείτε το site μας www.ekaelas.com.